ότι αν έχει κανείς την καψούρα της μηχανής, όχι 150 βρίσκει, 800 βρίσκει. Ναι, αλλά πώς ρε φίλε. Δεν μου λες, άντρας δεν είσαι. Εσύ τι λες, να με τραβεστεί και να μην το ξέρω. Θέλω να πω ότι θεάτρας έχει μια γκόμενα και η γκόμενα τσοντάρει. Για κάτω μου Λιάννα, δεν το καταλαβαίνω. Τη μηχανή εγώ θα την αγοράσω. Με πώς ρε φίλε. Έχω ρίξει ένα παλαβό. Γουστάρει η μηχανή. Της λέω θα τσοντάρεις. Και αυτή είπε ναι. Θα τα ρίξει στα αδέρφη της το μεγάλο. Θα τα δώσει αδελφός της. Έτσι τα κάνει ο κόπανος. Της έχω πέσει ότι πάμε για γάμο, κατάλαβες. Και αυτός θέλει να την ξεφορτωθεί. Με έτσι θα τη φάει. Βέβαια, πρόκειται περί μεγάλου κοπάνου. Αλλά και εσύ ρε παιδάκι μου κάνεις γάμο να πούμε για μια μηχανή. Ποιο γάμο, τόσο λίγος είμαι στο μυαλό, θα την κοπανίσω. Τώρα κατάλαβα. Μπράβο, αλλά εγώ όμως δεν μπορώ να εξηγηθώ έτσι. Γιατί τα αδέρφια της είναι ξύπνια. Μια τέτοια μηχανή ήθελα. Είναι η ζωή μου όλη. Να την καβαλάω, να φοράω τη στολή, να πατάω γκάζι και... Έλα αρκετά. Σταμάτα σου λένε. Έλα, έλα, πάτα φρένο, πάτα φρένο. Ενδιαφέρεσαι. Πόσο πάει το μαλλί? 160. Τα μισά μπροστά και τα άλλα με δώσεις. Να σου δώσω τις 15 που έχω. Ας τι λες με συμπεριάτικα. Κατάλαβα. Κατέβα Στάθη. Αυτή η σέλα δεν είναι για το σου. Ντόμνα. Ντόμνα εδώ είσαι. Τι σύντομα από την ενοχλητική μας παρουσία. Παντρεύομαι και σας εγκαταλείπω. Πάω στο δικό μου το σπίτι. Παντρεύεσαι? Με ποιον είναι? Παιδί που είναι και ο πρώτος. Πού είναι ο Στάθης να μιλήσω? Δεν γύρισε ακόμα. Πες μου. Πώς το γνώρισες? Πού το γνώρισες? Πώς το γνώρισες? Πού το γνώρισες? Μου πέσε στις τσίπλες αυτοκόλλητο. Πώς το γνώρισα? Πώς γνωρίζονται οι άνθρωποι, καλέ? Γεια. Αχ, Στάθη μου, στην ώρα ήρθες. Άσε με να σου μιλήσω. Άσε με, ρε Σιρένα, και είμαι στις μαύρες μου τώρα. Άσε με. Στάθη μου, η Ρένα μας παντρεύεται. Τι πράγμα? Παντρεύεται. Γι' αυτό θέλει να σου μιλήσει. Άσε τα διά. Ναι. Σε χαρά, μωρή. Κοίτα το Ρενάκι, σαν ψέματα μου φαίνεται. Αγαπούλα μου. Στάθη μου. Αγαπούλα. Και δεν μου λες, μη. Καλός, μη. Καλός. Ο πρώτος. Μπράβο, ρε Σιρένα. Ο καλύτερος. Χαίρομαι, ρε Σιρένα. Ο Χάι. Α, είναι και Χάι. Αμέ. Και τι δουλειά κάνει αυτός ο Χάι? Disc jockey. Α, επιστήμονας ο άνθρωπος. Μα είπα κι εγώ, πιο σοβαρός άνθρωπος θα αγαπήσει αυτό το μουρλό. Για μένα είναι πάρα πολύ σοβαρός και να μην σας νοιάζει εσάς. Εγώ θα ζήσω μαζί του. Με ποιον θα ζήσεις, μωρή? Με αυτόν τον disc jockey? Ναι. Που βάζει τους δίσκους? Μάλιστα. Και τι θα τρώτε, μωρή? Θα παίρνετε τους δίσκους, θα τους βάζετε μέσα στο φούρνο και θα τους τρώτε για πίτσα? Ο Τζόνις έχει πάντα δουλειά γιατί είναι ο καλύτερος, το number one. Ο Χάι. Μάλιστα. Αυτός είναι ο Χάι και εσύ το Χαϊβάνι. Αχ, εν πάση περιπτώσει να μην το απολογούμε. Να μου δώσεις το μερίδιό μου από εκείνο το οικοπεδάκι και να μην σε νοιάζει σένα τι θα κάνω εγώ, έτσι? Κοίταξε, μανούλα, θέλει και το οικοπεδάκι ο Χάι. Δικό μου δεν είναι? Μαμά, δεν είχαμε τα βαζί στο σπίτι μας και τον βάλαμε. Αν το γνώριζες θα ντρεπόσουν να βρε έτσι που μιλάς για αυτόν, ναι. Να τον γνωρίσω και τον γρηγορότερο, εδώ και τώρα. Να πάμε απόψε στην δισκοτέκ που εργάζεται. Έγινε, εκεί και απόψε. We'll be right back.
Πήγαινε στο μπαρ και περίμενε να σου τον φέρω. Αμάν, τι βλέπουνε τα μάτια μου, θα πάω ισόβια. Τι λες καλέ. Θα κάνω φόνο. Μα τι έφαντε στα καλά καθούμενα. Η Κίτσα, με αντικατέστηση. Στάθη μου, σε παρακαλώ, μην κάνεις φασαρία. Άσε με, μωρέ και εσύ. Άσε με. Α, ώστε εδώ είσαι, πουλάκι μου, έτσι. Σήκω γρήγορα να πάμε έξω. Τι συμβαίνει. Εσύ κάτσε κάτω, ρε. Είπα κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, μωρέ. Καλά, μην όρθιος. Εσύ πάμε γρήγορα έξω. Θα πάω έξω, αλλά όχι με σένα. Θα πάω με το παιδί. Πάμε, Σωτήρη. Αμάν, αμάν, κρατάτε με, Κίτσα. Κίτσα, άκουσε να σου πω. Κοίτα. Πες την πάντα, ρε. Στάθη μου, περιφρόνησέ τον. Όχι, Στάθη. Εμένα έσπρωξες, ρε. Εσένα. Το σκέφτηκες καλά αυτό που έκανες. Καθόλου. Καθόλου, θα πεθάνεις. Γεια σου, ρε φίλε. Καλά που είσαι κι εσύ εδώ. Πού βρίσκομαι, τον χτύπησα πολύ. Ζει, πού είναι τώρα. Έφυγε. Τον πήραν οι πρώτες βοήθειες. Ποιες πρώτες βοήθειες, πήρε την Κίτσα και έφυγε. Την Κίτσα και... Την Κίτσα, θα τον φάω. Θα τον φάω, αφήστε με. Σε παρακαλώ, αφήστε με. Θα τον φύσω. Κίτσα, γύρνα γρήγορα εδώ, μ' ακούς. Αν είσαι άντρας, ρε, γύρνα πίσω. Μόλις με είδε να του πήγε. Καβάλισε τη μοτοσυκλέτα και έφυγε. Μοτοσυκλέτα. Μοτοσυκλέτα. Τι έπαθες, Στάθη μου, γιατί κλαις. Γαμώ τον εφευρέτη της μοτοσυκλέτας. Γιατί, Σταθάκο μου. Γιατί αν δεν είχε εφεύρετη μοτοσυκλέτα, ας ερχόταν αυτός χωρίς μοτοσυκλέτα να μετρηθούμε να δούμε ποιος είναι ο καλύτερος γκόμενος. Έλα, Σταθάκη μου, σταμάτα και πάμε μέσα. Να μην ξεχνάμε και γιατί ήρθαμε. Παρά μου τη φάει αυτός άσχημο μούρης τώρα. Θα ξαναγυρίσει. Λες. Ναι, σου λέω. Ναι, αλλά έτσι όπως τρέχει όμως αυτός μπορεί να μου τη ρίξει κανένα χατάκι, αν μου τη φέρει σαν κατεμένη. Έλα, ησύχασε και πάμε μέσα, Στάθη μου. Έλα. Είσαι φιλέ, πάρ' το μπουφάν και δρόμο. Γιατί τι σημαίνει ρε μάγκα. Το μαγαζί δεν σηκώνει τσαμπουκάδες και επεισόδια. Όχι, δεν είμαστε στο έτσι, κακιά ώρα ήτανε. Η μοτοσυκλέτα φταίει. Μα σου φάγαν καμιά μοτοσυκλέτα. Την Κίτσα. Κίτσα λένε τη μοτοσυκλέτα. Όχι μωρά, η Κίτσα είναι το κορίτσι μου. Μα με δουλεύεις τώρα, τι σχέση έχει η μοτοσυκλέτα. Με τη μοτοσυκλέτα του φάγε τη γυναίκα, κατάλαβες. Άσε μας τώρα να περάσουμε. Εγώ είμαι του Τζόνι, του Disc Jockey. Το ξέρω. Άντε περάστε και φρόνημα, έτσι. Στάθη μου, πήγαινε στο μπαρ να πάω να σου τον φέρω. Εντάξει. Βάλε μου ένα διπλό ουίσκι, γιατί άντε. Πολύ βαρύ χέρι έχεις, ρε φίλε, το σακάτεψε το παιδάκι. Δεν μου λες, το έχεις δει νύχτα με φεγγάρι. Αλλά μας είσαι πολύ μάγκας, να πούμε. Στάθη, ο Τζόνις. Εσύ, από μένα